Έλα, αγόρι μου, έλα. Έλα, αγόρι μου. Μπράβο. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο, Ζώρο μου. Μπράβο, το παιδί μου. Μπράβο, μπράβο. Ωραία, φίλε του Φεκίδη, που φάει. Ναι, βρήκε. Μπράβο, να πει. Μπράβο, κορίτσι μου. Μπράβο. Έλα, αγάπη μου. Έλα, έλα. Εδώ, εδώ, εδώ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Άστο, άστο. Μπράβο, γλυκιά μου. Μπράβο. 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 Μπράβο, κοπέλα μου. Μπράβο, κλαμπ. Μπράβο. Έλα, έλα. Έλα τώρα. Έλα. Εδώ, εδώ. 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 Έλα. Έλα εδώ. Έλα. Μπράβο. Έλα. Έλα.